Εδώ είμαστε, φίλοι. Καλημέρα. Υπολογιστής, Oresti. Πάμε λοιπόν, ανοίγουμε. Αυτή η σελίδα που βλέπεις, δεν μπορεί να τη βλέπεις και λίγο καθαρά, είναι η αρχική μου. Είναι μια σελίδα που διαδικτυακά είναι αποθηκευμένα όλα τα αγαπημένα μου. Αναφακέλους. Έχω ό,τι θέλω, σε όποιον υπολογιστή θέλω, σε οποιοδήποτε μέρος, αρκεί να συνδεθώ στη σελίδα του θέλω. Ας πάμε λοιπόν εδώ. Έφυγε από τη ζωή ο Βάρδης. Βλέπεις αυτή τώρα τη στιγμή κάνει zoom η κάμερα στο πρόσωπο, εσύ δεν το βλέπεις, εγώ το βλέπω. Λοιπόν, για να δούμε άλλο φάκελο εκτός από ειδήσεις. Τι έχουμε εδώ? Λοιπόν, εδώ όπως βλέπεις έχω φάκελος. Άλλος φάκελος αθλητικά. Τι έχουμε λοιπόν? 82. Λοιπόν, μάλιστα. Αυτός ο υπολογιστής μου είναι όπως ο δικός σου. Τώρα δεν το βλέπεις εσύ, θα στο γυρίσω απάνω λίγο να δεις. Εδώ τώρα είναι κακός ο τρίποδας που έχω. Εδώ λοιπόν έχω και εγώ εικονίδια όπως εσύ, με τα email μου, με τη διαφορά ότι έχω πολλά email, δίνει προσφορές. Να κάνω και ένα format στο άλλο. Χρηματιστήριο Συμφωνώ F8. Κάνω και εδώ ένα format που βλέπεις σε ένα laptop. Να τα σβήσουμε εδώ. Ο τρέποδος τώρα μου κάνει κόλπα. Λοιπόν, τα σβήνουμε. Αυτός είναι ο Λύης. Θα τον δεις και από εδώ. Είναι υπολογιστής μου. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Θα την πάρω στα χέρια. Windows 8 που φοράω εγώ. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα το οποίο χρησιμοποιώ και βλέπω ποιος είναι συνδεδεμένος στο δίκτυό μου. Εδώ έχει το τι μηχάνημα είναι ο καθένα, ZTAF είναι το router, το δεξιό μου ο υπολογιστής, αυτός που δουλεύω τώρα, ο άλλος μέσα και εδώ είναι το κινητό μου. Μας δείχνει λοιπόν πόσες συσκευές είναι συνδεδεμένες στο δίκτυό μου. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε? Λοιπόν, αυτά.